Πραγματικά, ώρες ρε παιδί μου, πολλά άτομα από την ομάδα μου δεν πιστεύουν ότι είμαι μοντέλο. Δεν μπορώ να το καταλάβω. Παιδιά, να σας πω κάτι. Μια φορά είχα γνωρίσει ένα μοντέλο από κοντά. Έλα ρε. Παιδιά, hello, κι εγώ μοντέλο είμαι. Δεν το έχετε καταλάβει τόσο καιρό. Ξεκάθαρα ζηλεύουν όλοι εδώ πέρα επειδή είμαι φτιστός ο Τζόνι Ντεπ. Στο περίπου τουλάχιστον, γιατί εγώ είμαι ξεκάθαρα πολύ πιο ωραίος. Τέλος πάντων όμως, πάμε στο αγώνισμα. Είμαι ξεκάθαρα Αθηναίος Ντάνος, εντάξει. Συμφωνώ απόλυτα. Ο Σιφάκης εκεί πέρα συμφωνεί. Δεν μπορώ όμως να καταλάβω γιατί κανένας από την ομάδα μου δεν το βλέπει αυτό. Οκ, κουτσομπολεύω, κατηνιάζω, βρίζω τη μαντίσα, αλλά μην ξεχνάτε και το άλλο, εντάξει. Κάνω πάντα σερί στους στόχους. Είχα πάει στο first days και έκανα κάποια σελίκια, αλλά δεν το θυμάται κανείς. Μάνο, ρολάρουμε. Εγώ να πω ότι μου λείπει η κομπέλα μου. Αυτό. Εντάξει, μωρέ, έφαγα και μια δηλητηριώδη αύριο. Και τι έγινε? Σταύρο, συγχαρητήρια. Συνεχίζει το survivor. Ευχαριστώ πολύ, Γιώργο. Εντάξει, κοίτα. Απλά μου λείπει η μαμά μου, μωρέ. Με το ζόρι, δηλαδή, τώρα έχουν περάσει 2 μήνες και σκεφτόμουν ότι με το ζόρι έκανα ένα toast πίσω σπίτι και απλά πόσο μου λείπει να με ταΐζει κάποιος. Αυτό.